Siedzą. Pałasze. Είναι η δεύτερη φορά που σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα βρίσκομαι στην Βέρεια και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Με αρκετούς από τους φίλους του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας γνωριζόμαστε εδώ και αρκετές πλέον δεκαετίες. Και νομίζω ότι σήμερα απλώς θα έχω την ευκαιρία να θυμίσω ανακεφαλαιώνοντας κάποια πράγματα, γιατί οι περισσότεροι από εσάς ξέρετε τα ζητήματα για τα οποία θα μιλήσω σήμερα και επαναλαμβάνω ότι απλώς θα δοθεί μια ευκαιρία να κάνουμε μια γενικότερη συζήτηση για τα θέματά μας. Επέλεξα ο τίτλος μου να είναι «Η βλάχη και η γλώσσα τους», θέλοντας να απαντήσω καταρχήν σε κάποια ερωτήματα από αυτά τα οποία συνήθως ανακύπτουν όταν κάποιος λέει σε κάποιον ότι είναι βλάχος ή όταν οι βλάχοι συζητούν μεταξύ τους. Καταρχήν, εισαγωγικά, νομίζω ότι πρέπει να επισημάνουμε ότι οι βλάχοι της Ελλάδας, γιατί οι βλάχοι είναι διασπαρμένοι σε όλα τα Βαλκάνια, δεν θα ασχοληθώ σήμερα με όλους τους βλάχους των Βαλκανίων, αλλά με αυτούς που κατοικούν στον ελλαδικό χώρο. Είναι ένα από τα εκλεκτότερα και δυναμικότερα τμήματα του ελληνισμού, όπως αυτό φαίνεται από τη συμμετοχή τους στους απελευθερωτικούς αγώνες, από τη συμβολή τους στην οικονομική ανάπτυξη του νέου ελληνισμού, από τον κοινωνικό και πολιτιστικό ρόλο τους στη ζωή της σύγχρονης Ελλάδας. Οι απανταχού σύλλογοι βλάχων νομίζω ότι το επιβεβαιώνουν αυτό με τον συλλογικό τρόπο, ενώ οι απανταχού βλάχοι, οι οποίοι ως μονάδες λειτουργούν σε διάφορους χώρους, το επιβεβαιώνουν με την προσωπική τους παρουσία. Ένα πρώτο ερώτημα που τίθεται και καλείται να απαντήσει κανείς είναι πότε εμφανίζονται οι βλάχοι. Δεν έχουμε επαρκείς πληροφορίες γι' αυτό. Δεν ξέρουμε δηλαδή πότε δημιουργείται αυτό που ονομάζουμε βλάχοι. Στους Βυζαντινούς συγγραφείς του 10ου αιώνα έχουμε τις πρώτες μαρτυρίες, αλλά το ότι εμφανίζονται στα κείμενα του 10ου αιώνα δεν σημαίνει ότι τότε δημιουργούνται. Ο πρώτος που τους αναφέρει είναι ο Κεδρινός τον 11ο αιώνα, είναι το γνωστό επεισόδιο με την δολοφονία του αδερφού του Τσάρλου Σαμουήλ παρά τα Σκαλάς Θρής, ένα χωριό έξω από την Καστοριά, από βλάχους οδίτες. Το οδίτες είναι επίσης μια λέξη η οποία προβλημάτισε αρκετά την έρευνα. Τι σημαίνει οδίτες? Σημαίνει άνθρωποι οι οποίοι απλώς περνούσαν και αυτοί από εκεί και συνεχάρχισαν με κάποιον που περνούσε και αυτός από τον ίδιο δρόμο, ή σημαίνει ότι είχαν κάποιον ειδικό ρόλο να φυλάνε κάποιες διαβάσεις για να ελέγχουν τα περάσματα. Δεύτερη μία έχουμε το 1020 σε ένα χρυσόγλου του βασιλείου του Δευτέρου, του επωνομαζόμενου και Βουλγαροκτώνου, στους αναπάσαν την Βουλγαρίαν βλάχους. Στη συνέχεια οι αναφορές πυκνώνουν. Η Άννα η Κομνηνή μιλάει για ένα βλάχικο οικισμό μεταξύ Πηλίου και Κισάβου. Ο Κεκαυμένος, ένας άλλος βυζαντινός ιστορικός, αναφέρεται στους βλάχους της Θεσσαλίας και στην επανάσταση που έκαναν το 1066 εξαιτίας της φορολογικής καταπίεσης επί της βασιλείας Κωνσταντίνου του Δούκα. Αργότερα αναφέρονται από τον Ραβίνο του Ντέλα το 1166 και στη συνέχεια από διάφορους βυζαντινούς ιστορικούς όπως ο Νικήτας Χωνιάτης, ο Γεώργιος Ακροπολίτης, ο Γεώργιος Παχημέρης και πολλοί άλλοι. Ένα δεύτερο ερώτημα αφορά την κατανομή του βλάχικου πληθυσμού. Πού κατοικούν οι βλάχοι? Οι βλάχοι κατοικούν κυρίως στην Ήπειρο, τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία, χωρίς όμως να αποτελούν συμπαγή γεωγραφική ενότητα σε καμιά από αυτές τις περιοχές. Με άλλα λόγια, είναι διάσπαρτοι σε διάφορες περιοχές αυτών των διαμερισμάτων της χώρας, της Υπήρου, της Μακεδονίας και της Θεσσαλίας, αλλά δεν έχουν συμπαγείς πληθυσμούς παρά κάποιες συστάδες χωριών, οι οποίες όμως διασπώνται από μη βλάχους. Αρχικά, στα διάφορα βλαχοχώρια, που είναι γνωστά και ως μητροπολιτικές ή πρωταρχικές εστίες, συναντούμε τους βλάχους και από εκεί στη συνέχεια διασπείρονται οι βλάχοι σε όλο τον ελλαδικό και εν μέρη και τον βαλκανικό χώρο. Είναι γνωστές οι μετακινήσεις των βλάχων, οι οποίες οφείλονται σε ιστορικούς λόγους, όπως παραδείγματος χάρη η καταστροφή της Μοσχόπολης, η οποία λειτουργήσε ως ντόμινο μετακίνησης των βλάχικων πληθυσμών μέχρι την Κωνσταντινούπολη. Οι βλάχοι στην αρχή είναι νομαδικός πληθυσμός. Αργότερα γίνονται ημινομάδες. Είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία αυτή που τους διαφοροποιεί από τους Σαρακατσαναίους. Οι Σαρακατσαναίοι μέχρι πάρα πολύ πρόσφατα ήταν νομάδες.
που σημαίνει ότι δεν είχαν μόνιμες εγκαταστάσεις, αλλά είχαν καλύβες. Οι βλάχοι γρήγορα μετατρέπονται σε ημινομάδες, που σημαίνει ότι έχουν δύο μόνιμες κατοικίες. Μία χειμωνιάτικη, που τη θεωρούν πάντοτε προσωρινή, και μία καλοκαιρινή, που τη θεωρούν μόνιμη, έστω και μένουν λιγότερο καιρό εκεί. Έτσι λοιπόν το χειμώνα στα χυμαδιά, το καλοκαίρι στα βουνά. Όλα τα βλαχοχώρια δεν είναι ίδια όσο αφορά την κατοίκηση. Υπάρχουν χωριά βλάχων που κατοικούνται χειμώνα καλοκαίρι, όπως είναι το Μέτσοβο, όπως είναι το λιβάδι του Ολύμπου, όπως είναι η Κλεισούρα, η Μιλιά και άλλα. Υπάρχει μια δεύτερη κατηγορία που κατοικείται χωριών που κατοικούνται μόνο το καλοκαίρι, από ελάχιστους κτηνοτρόφους πια και από περισσότερους πλέον παρατηρητές, όπως είναι η Σαμαρίνα, η Σμίξη, η Αυδέλα, το Περιβόλι, τα μεγάλα λιβάδια του Πάικου και πολλά άλλα. Και τέλος υπάρχουν και χωριά που παραμένουν σχεδόν ακατοίκητα. Θα μπορούσε κανείς ακόμα και τον Ιφαίο να αναφέρει εδώ σε αυτή την περίπτωση, αφού δεν έχουν μείνει παρά 35-40 άνθρωποι όλοι. Το Πισοδέρι στην ίδια κατηγορία, το Σιράκο, το Χιονοχώρι, που είναι σχεδόν χωριά τα οποία ζωντανεύουν μόνο το καλοκαίρι ή κάποιες περιόδους μέσα στη διάρκεια της χρονιάς, αλλά όχι σαν μόνιμη ή ημιμόνιμη εγκατάσταση. Βλάχους βέβαια μπορεί κανείς να συναντήσει σε πολλά χωριά, κομμοπόλεις ή αστικά κέντρα, χωρίς βέβαια πουθενά πάλι να αποτελούν την πλειοψηφία, όπως σε πόλεις μπορεί να βρει πάρα πολλούς βλάχους, στη Λάρισα, τα Τρίκαλα, την Κατερίνη, την Καστοριά, τη Φλόρινα, τη Θεσσαλονίκη, τη Βέρεια, τη Σέρες, την Ξάνθη, την Καβάλα, και σε κομμοπόλεις, σε μικρότερες πόλεις όπως είναι η Αλασσόνα, ο Τύρναβος, το Σιδηρόκαστρο, η Προσοτσάνη, η Ηράκλεια, το Νέο Πετρίτσι, το Βελεστίνο, το Άργος Οριστικό και πολύ περισσότερα που ξεχνάμε. Ένα τρίτο ερώτημα είναι πώς είναι η βλάχη. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πάρα πολύ δύσκολα μπορεί να απαντηθεί, γιατί πρέπει κανείς να βάλει τα κριτήρια με τα οποία θα ορίσει ποιος είναι βλάχος. Βλάχος είναι αυτός του οποίου βλάχοι είναι και οι δύο γονείς. Βλάχος είναι αυτός ο οποίος αισθάνεται ο ίδιος και δηλώνει ο ίδιος ότι είναι βλάχος, ή απλώς συνέβη οι γονείς του να είναι βλάχοι και αυτός να μην θέλει και πολύ να ασχολείται με τα ζητήματα αυτά. Βλάχος είναι εκείνος ο οποίος είναι κατά το 1/4, κατά το 1/8, αρχίζουν τα πράγματα να γίνονται πάρα πολύ δύσκολο να βρεθούν κριτήρια τα οποία να είναι αποδεκτά. Έχουμε όμως αρκετές καταγραφές του βλάχικου πληθυσμού, οι οποίες έγιναν με ποικίλες σκοπιμότητες. Όλοι αυτοί οι αριθμοί τους οποίους βρίσκουμε σε διάφορους καταγραφείς είναι αυθαίρετοι. Και είναι αυθαίρετοι γιατί ακριβώς δεν μπορεί να βρεθεί ένα κοινό κριτήριο αποδεκτό με το οποίο να μετρήσουμε τον βλάχικο πληθυσμό. Είναι αλληλοσυγκρουόμενοι και επιστημονικά τεκμήρια. Και εύκολα βέβαια μπορεί κανείς να διαπιστώσει ότι υπάρχουν οπαδοί δύο τάσεων. Της αύξησης ή της μείωσης του πληθυσμού των βλάχων, του αριθμού των βλάχων, ανάλογα με το στόχο. Αν κάποιος θέλει να είναι πολλοί βλάχοι, τους βγάζει πολλούς. Αν θέλει να είναι λίγοι, τους μετράει λιγότερο. Έτσι κι αλλιώς δεν έχει να απολογηθεί σε κανέναν, γιατί δεν έχει βάλει κριτήρια με τα οποία θα τον διαψεύσει κάποιος. Μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι βλάχοι, καθώς ήταν κυρίως κτηνοτρόφοι, παρουσιάζουν σχεδόν αποκλειστικά ενδογαμικές σχέσεις. Παντρεύονται μεταξύ τους, επομένως αναπαράγεται ο βλάχικος πληθυσμός, άρα διατηρείται και η βλάχικη γλώσσα και τα βλάχικα έθιμα και όλα αυτά. Τελευταία, γνωρίζουμε όλοι τις ραγδαίες εξελίξεις σε όλες τις δίγλωσσες και διαλεκτόφωνες τα πρόσθετα ομάδες του ελληνικού χώρου. Πλέον και η δίγλωση και η άλλη δίγλωση του ελλαδικού χώρου, όπως είναι οι Σλαβόφωνοι, όπως είναι οι Αρβανιτόφωνοι, όπως είναι οι Κομακόφωνοι, όλοι αυτοί. Όλοι αυτοί οι πληθυσμοί λοιπόν και οι διαλεκτόφωνοι πληθυσμοί υφίστανται πολύ σημαντική συρρίκνωση λόγω των συνθηκών που αναφέρονται στην διαφάνεια που βλέπετε απέναντί σας. Στην αστιφιλία μετακινούνται από την κοιτίδα τους, όπου είναι πολύ ομοιογενής ο πληθυσμός, σε ένα μεγάλο αστικό κέντρο όπου χάνονται. Η εγκατάλειψη των παραδοσιακών επαγγελμάτων, τα οποία είναι συνδεδεμένα με τη διατήρηση των γλωσσών αυτών ή των ιδιωμάτων, η μετανάστευση ακόμα περισσότερο,
τα νέα επαγγέλματα, η προσιτή σε όλους παιδεία. Παλιότερα, καθώς οι άνθρωποι δεν σπούδαζαν, διατηρούσαν με περισσότερο έντονα τα διαλεκτικά και τα ιδιαίτερα γλωσσικά του στοιχεία, και οι ευκολότερες μετακινήσεις, όλα αυτά συντελούν στο να σπάσει το φράγμα της ενδογαμίας στους βλαχόφωνους, που είναι το σημαντικότερο στοιχείο που κρατάει έναν πληθυσμό συμπαγή, και πλέον ακόμα και σε χωριά τα οποία είναι έντονα χρωματισμένα για τη βλαχοφωνία τους, σήμερα να μην απαντάτε σε τέτοιο βαθμό. Θα θυμηθώ τον εαυτό μου στη Σαμαρίνα της δεκαετίας του 60 που μεγάλωνα, όπου άκουγες δεν άκουγες κάποιον να μην μιλάει βλάχικα. Και σήμερα στη Σαμαρίνα ακούς δεν ακούς κάποιον να μιλάει βλάχικα. Δεν έχει περάσει παρά μόνο 30-40, δεν έχουν περάσει παρά μόνο 30-40 χρόνια. Και ο λόγος είναι πολύ εύκολα εξηγήσιμος. Όταν μπαίνει ένας μη βλαχόφωνος μέσα σε μια βλάχικη οικογένεια, μοιραία όλη η οικογένεια πια δεν μιλάει βλάχικα, από σεβασμό προς τον άνθρωπο ο οποίος μπήκε στην οικογένειά του, είτε ως νύφη γαμπρός, είτε ακόμα και ως προσκεκλημένος. Επομένως, πριν καθορίσει κανείς με ακριβή τρόπο τον αριθμό των βλάχων, πρέπει να θεσπίσει κριτήρια με τα οποία θα διερευνήσει αυτόν τον πληθυσμό. Άρα στο ερώτημα αυτό δεν μπορεί κανείς να δώσει, επαναλαμβάνω, απάντηση. Ένα τέταρτο ερώτημα είναι η καταγωγή των βλάχων. Ένα θέμα για το οποίο έχει χυθεί πάρα πολύ μελάνη, έχουν γραφεί πάρα πολλές σελίδες, εκατοντάδες και χιλιάδες σελίδες, και έχουν προβληθεί διάφορες θεωρίες. Εγώ προλαβαίνω να σας πω ότι δεν μπορούμε να δώσουμε απάντηση για την καταγωγή των βλάχων, η οποία να είναι απολύτως, μα απολύτως αποδεκτή και απολύτως τεκμηριωμένη. Οι περισσότερες από τις θεωρίες που έχουν διατυπωθεί για την καταγωγή των βλάχων υπηρετούν διάφορες πολιτικές σκοπιμότητες. Πάρα πολύ γρήγορα το θέμα των βλάχων ενεπλάκει σε πολιτικές διαμάχες που έχουν να κάνουν κυρίως με το μακεδονικό ζήτημα και την διεκδίκηση εκ μέρους των χωρών της Βαλκανικής του χώρου της Μακεδονίας. Και επειδή ένας από τους πληθυσμούς που κατοικούν σε αυτό το χώρο είναι οι βλάχοι, ήταν μοιραίο να εμπλακούν και αυτοί, όπως θα δούμε αμέσως παρακάτω, στις διαμάχες αυτές. Άρα λοιπόν έχει υποστηριχθεί πάλι για διάφορες σκοπιμότητες ότι είναι απόγονοι των Ηλυριών. Ποιος να μπορεί να αποδείξει ότι από τους Ηλυριούς κατευθείαν μπορεί να βγάλει τους βλάχους, ή απόγονοι των Θρακών, των Μισών, των Δακών κλπ. Ακόμη έχει γραφεί ότι είναι απόγονοι Κελτών ή Ιταλών, ότι είναι δηλαδή Ρωμαίοι άπικοι. Το πρόβλημα λοιπόν επιμερίζεται στην εθνολογική σύσταση των βλάχων, στον τόπο της πρώτης τους εμφάνισης και στη γλώσσα. Από το σύνολο των θεωριών αυτών, επαναλαμβάνω, χωρίς καμία να μπορεί να εκτοπίσει όλες τις άλλες, μπορεί κανείς να διακρίνει δύο βασικές απόψεις. Η πρώτη, η οποία υποστηρίχθηκε παλιότερα από Ρουμάνους ιστορικούς και γλωσσολόγους της προπολεμικής κυρίως περίοδου, υποστηρίζει ότι οι βλάχοι προέρχονται από τα βόρεια της Βαλκανικής. Η δεύτερη, ότι είναι αυτόχθονες εκλατινισμένοι πληθυσμοί της Ιππήρου, της Θεσσαλίας, της Μακεδονίας, και υποστηρίζεται από την ελληνική επιστήμη αλλά και από νεότερους Ρουμάνους και ξένους ερευνητές. Τα επιχειρήματα τώρα. Τα επιχειρήματα της πρώτης άποψης αντλούνται από μαρτυρίες διαφόρων συγγραφέων. Οι συγγραφείς αυτοί αναφέρουν ότι οι βλάχοι κατέχονται από τα βόρεια και εγκαθίστανται στην Πίνδο και τη Θεσσαλία. Όμως, μιλούν για γεγονότα τα οποία δεν συνέβησαν στις μέρες τους, γράφουν δηλαδή για κάποια περίοδο προγενέστερη της εποχής που γράφουν οι ίδιοι την ιστορία τους, και δεν μπορούν να τα προσδιορίσουν αυτά χρονικά. Χαρακτηριστικά, ο Χαλκοκονδύλης γράφει «Ούτε άλλου ακίκο απερί τούτου διασημάναντος σαφώς οτιούν, ούτε αυτός έχω συμβαλέστε ως αυτού ο κοίηση». Ούτε κάποιον δηλαδή μπορώ να επικαλεστώ και να με βεβαιώσει, κάποιον ιστορικό παλιότερο εννοώ, ότι αυτό συνέβη, ούτε ο ίδιος μπορώ να το διαβεβαιώσω. Άρα μεταδίδονται κατά κάποιον τρόπο πληροφορίες ότι οι βλάχοι έρχονται από τα βόρεια, από τον ένα στον άλλον, χωρίς κανείς να μπορεί να το αποδείξει. Η δεύτερη άποψη φαίνεται πιο αληθοφανής. Υποστηρίζει ότι οι βλάχοι είναι αυτόχθονες εκλατινισμένοι
Και τα σοβαρότερα στοιχεία για αυτόν τον ισχυρισμό και τα στερεότυπα και τα στερεότερα αφορούν κάποια γεγονότα τα οποία είναι αναμφισβήτητα. Στον ελληνικό χώρο η παρουσία των Ρωμαίων, άρα και της λατινικής γλώσσας, ήταν πιο μακροχρόνια από κάθε άλλη περιοχή της Βαλκανικής. Πάνω από 7 αιώνες, από το 146 που πρωτοήλθαν οι Ρωμαίοι στη Μακεδονία, την κατέκτησαν και την έκαναν ρωμαϊκή αποικία, μέχρι το 650 μετά Χριστόν, είναι πάνω από 7,5 αιώνες αυτή η περίοδος, η λατινική είναι η κυρίαρχη γλώσσα της διοίκησης, του στρατού. Είναι κάτι το οποίο δυστυχώς, επειδή μας αρέσει να βλέπουμε ελληνοκεντρικά την ιστορία, δεν το τονίζουμε. Δεν τονίζουμε δηλαδή ότι όλοι οι αυτοκράτορες μέχρι το 650 μετά Χριστόν ήταν λατινόφωνοι. Και το κράτος ήταν λατινόφωνο επισήμως. Μάλιστα ο πρώτος που έβγαλε έναν νόμο στα ελληνικά και όχι την πατρόα φωνή, όπως λέει, είναι ο Ιουστινιανός, ο οποίος λέει κατά κάποιο τρόπο απολογούμενος στον εαυτό του και στο κράτος του, είναι αυτοκράτορ Ρωμαίων ο Ιουστινιανός, το θυμίζω, λέει λοιπόν ότι τον εκδίδει αυτόν τον νόμο την πατρόα φωνή, ότι την κοινή και ελάδη ομιλουμένη, δηλαδή σαν να λέει, επειδή δεν καταλαβαίνουν αυτοί εδώ οι άνθρωποι άλλη γλώσσα εκτός από τα ελληνικά, δημοσιεύω αυτόν τον νόμο στα ελληνικά, γιατί αν τον έγραφα στα λατινικά δεν θα μπορούσαν να καταλάβουν τι εννοώ. Οι επιδράσεις της λατινικής είναι πάρα πολλές στην ελληνική γλώσσα. Ένα κεφάλαιο επίσης, το οποίο δεν μας αρέσει ελληνοκεντρικά, επαναλαμβάνω σκεπτόμενοι, να το λέμε. Ένα παράδειγμα. Όλοι οι μήνες έχουν λατινικά ονόματα. Ο χώρος που μένουμε, και που η αρχαία λέξη είναι οικία, λέγεται σπίτι. Είναι λατινική λέξη το σπίτι. Ο άσπε λένε οι βλάχοι, hospes, hospitis είναι ο φιλοξενούμενος, hospital στα αγγλικά είναι ο χώρος όπου φιλοξενούνται οι ασθενείς. Άρα λοιπόν από αυτήν τη λέξη βγαίνει η λέξη σπίτι, η οποία, προσέξτε, εκτόπισε τη λέξη οικία. Δηλαδή το μέρος στο οποίο κανείς μένει, με το οποίο είναι πάρα πολύ στενά δεμένος. Εκτόπισε και το χώρο από τον οποίο μπαίνει κανείς στο σπίτι. Τη θύρα. Θύρα είναι η αρχαία λέξη, πόρτα είναι επίσης λατινική λέξη. Άρα λέω ότι ούτε το σπίτι που μένουμε, ούτε η πόρτα από την οποία μπαίνουμε στο σπίτι είναι ελληνικές λέξεις. Που σημαίνει αυτές οι δύο μονολέξεις δείχνουν την πολύ μεγάλη λατινική επίδραση. Άρα, αφού έχουμε τόσο μεγάλη λατινική επίδραση, γιατί να μην έχουμε και πλήρη εκλατινισμό κάποιων πληθυσμών που για διάφορους λόγους μπορούσαν να είναι πιο, βάλτε το σε εισαγωγικά, ευάλωτοι στην αλλαγή της μητρικής τους γλώσσας, που δεν ξέρουμε ενδεχομένως και ποια είναι. Μπορεί να ήταν τα ελληνικά, αλλά μπορεί να ήταν και μια από τις άλλες γλώσσες των Βαλκανίων. Στα Βαλκάνια εκείνη την εποχή μιλούνται εκατοντάδες γλώσσες, δεν μιλάτε ούτε μία ούτε δύο. Άρα λοιπόν, αυτοί οι πληθυσμοί προήλθαν από εκλατινισμό αυτόχθονων πληθυσμών. Και η αυτοχθονία ενισχύεται και από ένα ακόμα στοιχείο. Δεν φεύγει κανείς από τα βόρεια της Βαλκανικής, από τις έφορες πεδιάδες της Ρουμανίας, να πάει να σκαρφαλώσει πάνω στα κατσάβρακα της Πίνδου, να κάνει τι? Να βρει καλύτερη τύχη πού? Άρα λοιπόν, αυτά όλα συνηγορούν μάλλον υπέρ της άποψης ότι είναι αυτόχθονες πληθυσμοί εκλατινισμένοι. Δευτερεύοντες λόγοι οι οποίοι δείχνουν ακριβώς αυτήν την ρωμαϊκή παρουσία εντονότερη στον χώρο της Ιππήρου και της Μακεδονίας είναι οι διάφοροι οδικοί άξονες που έκαναν οι Ρωμαίοι. Με πιο σπουδαία από όλες την Εγνατία. Η Εγνατία λοιπόν είχε κατά μήκος της διαδρομής πάρα πολλούς σταθμούς στους οποίους υπήρχαν χάνια. Χάνι θα έλεγε κανείς ότι είναι κάτι αντίστοιχο με το σημερινό μοτέλ, όπου δηλαδή είναι ξενοδοχείο αλλά και χώρος φιλοξενίας του αυτοκινήτου. Το ίδιο λοιπόν ήταν για τα χάνια εκείνη την εποχή. Σε όλη τη διάρκεια των μεγάλων ταξιδιών οι άνθρωποι έβρισκαν ένα χώρο όπου ξεκουράζονταν οι ίδιοι, ασφάλιζαν τα ζωντανά τους, γιατί την επόμενη μέρα πρέπει να τα ξαναφορτώσουν και να συνεχίσουν το ταξίδι τους.
Και σε τέτοια χάνια έχουμε πάρα πολύ έντονη παρουσία βλάχων. Οι βλάχοι ήταν λοιπόν εκτός από κερατζίδες και χαντζίδες. Έτσι, οι ιδιοκτήτες χανιών. Έχουμε μάλιστα περιοχές που θεωρείται ότι προήλθαν από εμπορική τέτοια δραστηριότητα, όπως είναι η Ηράκλεια των Σερών, η Τζουμαγιά. Θεωρείται ότι είναι μια περιοχή η οποία γεννήθηκε από μια τέτοια εξέλιξη πληθυσμών οι οποίοι για εμπορικούς λόγους βρισκόταν. Άλλο στοιχείο που συνηγορεί στην εντοπιότητα των βλάχων είναι ο θεσμός των οροφυλάκων. Αναφέρθηκα νωρίτερα στους οδίτες, που είναι μια επαμφωτερίζουσα ως προς την ετυμολογία της λέξη. Είναι μια τακτική η οποία κληροδοτείται και στους Ρωμαίους με τα λεγόμενα πρεζίντια αρμάτα. Είναι περιοχές δηλαδή, τις οποίες κάποιοι ένοπλοι τις φρουρούν με σκοπό να εξασφαλίζουν τα περάσματα του Ρωμαϊκού στρατού και να εμποδίζουν τα περάσματα ενδεχομένως εχθρικών άλλων στρατών. Ο ίδιος θεσμός συναντάται και στη Βυζαντινή εποχή με τους Ακρίτες. Οι Ακρίτες δηλαδή και οι βλάχοι οδίτες στους οποίους αναφέρεται η αναφορά του κεκαυμένου, πιθανόν να είναι ίδια ακριβώς λειτουργία. Και βέβαια αντίστοιχο ρόλο έπαιζαν και οι Αρματολοί την περίοδο της τουρκοκρατίας, της Οθωμανικής κυριαρχίας. Και τέλος, τα γλωσσικά στοιχεία συνηγορούν στα παραπάνω συμπεράσματα. Μερικά από αυτά σας ανέφερα νωρίτερα, την έντονη δηλαδή επίδραση της λατινικής στην ελληνική γλώσσα. Να έρθουμε τώρα λοιπόν σε ένα από τα πολύ συζητημένα θέματα, στη γλώσσα των βλάχων. Τα βλάχικα είναι μια γλώσσα νεολατινική, αυτόνομη και ισότιμη με την Ιταλική, τη Γαλλική, την Ισπανική, τη Ρουμανική και πολλές άλλες λατινογενείς γλώσσες. Και προέρχεται από τη λαϊκή προφορική της Βαλκανικής. Εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση και να ξεδιαλύνω κατά την άποψή μου έναν μύθο που πλάθεται γύρω από τη βλάχικη γλώσσα, ο οποίος κινείται μεταξύ φόβου και σκοπιμότητας. Αναφέρονται συχνά τα βλάχικα ως ιδίωμα. Αν ανατρέξει κανείς σε ένα γλωσσολογικό λεξικό, θα βρει ότι ιδίωμα ή διάλεκτος είναι η παραλλαγή μιας γλώσσας. Παραδείγματος χάρη, διάλεκτος της ελληνικής είναι η ποντιακή. Διάλεκτος της ελληνικής είναι τα κατοϊταλικά, είναι τα καπαδοκικά, είναι ενδεχομένως τα κυπριακά. Οι ιδιώματα της ελληνικής υπάρχουν σε όλη την ελληνική επικράτεια. Όλοι μιλούν τα ελληνικά με έναν διαφορετικό τρόπο. Αλλιώς θα μιλάνε στην Κοζάνη, αλλιώς θα μιλάνε στη Ρόδο, αλλιώς θα μιλάνε στην Αλεξανδρούπολη, αλλιώς στην Καλαμάτα. Άρα λοιπόν η διάλεκτος και το ιδίωμα είναι παραλλαγή μιας γλώσσας. Παρέκκληση τον λένε κάποιοι, παραφθορά μπορούν να τον λένε κάποιοι άλλοι, οι οποίοι θεωρούν ότι είναι αυτά ξεπεσμένα ιδιώματα. Δεν είναι αυτή η άποψη δική μου και της επιστήμης, ότι είναι ότι κάθε ιδίωμα, κάθε διάλεκτος έχει τη δική της αυτοτέλεια και τη δική της αξία. Και αν λοιπόν πούμε τα βλάχικα ότι είναι ιδίωμα, πρέπει να απαντήσουμε ιδίωμα ποιας γλώσσας. Είπα νωρίτερα ότι ιδίωμα της ελληνικής είναι τα κοζανίτικα, αλλά τα κοζανίτικα και τα ελληνικά είναι ελληνικά. Διάλεκτος είναι τα ποντιακά, αλλά τα ποντιακά και τα ελληνικά είναι ελληνικά. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι τα βλάχικα είναι ιδίωμα της ελληνικής. Άρα πρέπει να απαντήσει στο ερώτημα ποιας γλώσσας είναι ιδίωμα. Η πιο κοντινή γλώσσα την οποία θα βρει είναι η ρουμανική. Άρα λοιπόν θέλοντας να προστατεύσει τα βλάχικα από το να τα χαρακτηρίσει γλώσσα, γιατί θα τον κακοχαρακτηρίσουν και θα του πούν άρα αφού μιλάς μια άλλη γλώσσα μπορεί να μην είσαι και Έλληνας, ρίχνει ουσιαστικά νερό στον μήλο της ρουμάνικης προπαγάνδας και αντίληψης. Ότι δηλαδή τα βλάχικα είναι ιδίωμα, αφού είναι ιδίωμα είναι της ρουμανικής. Δεν υπάρχει καμιά άλλη γλώσσα πιο κοντινή από τη ρουμανική στα βλάχικα, σε αυτές τις περιοχές που ξέρουμε όλοι εδώ και κατοικούν. Δεν είναι λοιπόν τα βλάχικα διάλεκτος ούτε ιδίωμα καμιάς γλώσσας. Είναι αυτοτελής γλώσσα, ισότιμη και ισοδύναμη με τη ρουμανική ή δάκο-ρουμανική, όπως τη λένε στην επιστήμη, με τα μογλενίτικα, με τα ιστρορουμανικά. Είναι οι 4 γλώσσες της Βαλκανικής, οι οποίες είναι απόγονοι της λαϊκής Βαλκανικής.
Και το τονίζω το λαϊκής βαλκανικής, γιατί οι γλώσσες αυτές δεν προήλθαν από τα λατινικά που μιλούσε ο Κικέρονας, προήλθαν από τη λατινική που μιλούσε ο στρατός ο ρωμαϊκός. Ο οποίος ο ρωμαϊκός στρατός, όπως και κάθε στρατός, είναι μαζέματα από όλη την αυτοκρατορία. Επομένως, δεν μιλούσαν καν και τα ίδια λατινικά. Γι' αυτό και έχουμε διαφορετικές εκδοχές της βλάχικης ή των άλλων γλωσσών της βαλκανικής, καθώς αυτές οι γλώσσες δεν αναπτύσσονται με ένα κέντρο δυνατό πνευματικό, όπως είναι ενδεχομένως η Ρώμη, το οποίο να ακτινοβολεί με τον ίδιο τρόπο και άρα όλοι να μαθαίνουν τα ίδια λατινικά, άρα να εξελιχθούν στα ίδια βλάχικα. Αυτό λοιπόν να είναι σαφές. Αν θέλετε στη συζήτηση μετά μπορούμε να το ξαναθέσουμε το θέμα. Είναι λοιπόν δεν είναι διάλεκτος της ρωμανικής, αλλά είναι κόρη της λατινικής. Και μάλιστα κόρη της λαϊκής λατινικής, όχι της επίσημης λατινικής. Της γραπτής, ας το πω αλλιώς. Είναι γλώσσα χωρίς κρατική παράδοση. Χωρίς κρατική παράδοση γλώσσες όμως υπάρχουν χιλιάδες άλλες στον κόσμο. Τα κράτη είναι καμιά 200, πόσα είναι, και οι γλώσσες είναι κάπου 5-6 χιλιάδες. Επομένως, οι πολύ περισσότερες γλώσσες είναι χωρίς κρατική υπόσταση και οι πολύ λιγότερες αντιπροσωπεύονται από κάποιο κράτος. Δεν σημαίνει όμως ότι οι άλλες δεν είναι γλώσσες. Και βέβαια, επίσης η γλώσσα δεν προσδιορίζει κατά ανάγκη εθνολογικά κάποιον πληθυσμό και στην προκειμένη περίπτωση τους βλάχους. Γιατί η γλώσσα δεν αποτελεί μοναδικό στοιχείο εθνικού προσδιορισμού. Να θυμίσω παραδείγματος χάρη ότι στην περιοχή εδώ τη δική μας, της Δυτικής Μακεδονίας, εσείς είστε βέβαια λίγο κεντρικότερα, αλλά νομίζω ότι έχουμε πολύ στενές σχέσεις Δυτική και Αρχή Κεντρικής Μακεδονίας, έχουν έρθει τουρκόφωνοι, οι οποίοι κάποιοι από αυτούς δεν έμαθαν ποτέ ούτε μία λέξη ελληνική. Και όμως ήρθαν εδώ έχοντας εθνική συνείδηση και δεν έμειναν εκεί. Επίσης, οι Μεξικανοί που μιλούν Ισπανικά δεν διατείνεται κανείς ότι είναι Ισπανοί, ούτε οι Γάλλοι, ούτε οι Αφρικανοί που μιλούν Γαλλικά για λόγους απεικιοκρατικούς επίσης υποστηρίζεται από κάποιους ότι είναι Γάλλοι. Άρα λοιπόν, το να μιλάει κανείς μια γλώσσα ή να αλλάξει για κάποιο λόγο τη γλώσσα του κάποια στιγμή οφείλεται σε κάποιους παράγοντες οι οποίοι δεν έχουν κατά ανάγκη πάντοτε σχέση με την εθνική του, την εθνοτική του προέλευση. Είπα λοιπόν ότι τα βλάχικα προέρχονται από τη βαλκανική λατινική, από τη γλώσσα των ρωμαϊκών στρατευμάτων, η οποία είναι ιδιαίτερα έντονη, η παρουσία των ρωμαϊκών στρατευμάτων, στις δύο σημαντικότερες οδικές αρτηρίες που είναι η Εγνατία στα νότια και ο Δούναβης στα βόρεια. Στον περίγυρό τους, αυτών των δύο βασικών αξώνων, αναπτύχθηκαν αυτές οι 4 νεολατινικές γλώσσες της Βαλκανικής, στις οποίες αναφέρθηκα πριν από λίγο, η δάκο-ρωμανική, η ιστρο-ρωμανική στο Δούναβι, η κουτσοβλακική και η μογλενητική γύρω από την Εγνατία. Ανάμεσα τώρα στις δύο αυτές ομάδες υπάρχουν ομοιότητες αλλά και διαφορές. Και επειδή συνήθως η συζήτηση γίνεται μεταξύ των βλάχικων και της ρωμανικής, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η βλάχικη είναι συντηρητικότερη και εμφανίζει πιο αρχαϊκό χαρακτήρα σε σχέση με τη δεύτερη. Δηλαδή, στα βλάχικα βρίσκουμε λέξεις οι οποίες δεν απαντούν στα ρωμάνικα, που σημαίνει ότι έχουμε αρχαϊκότερες εκδοχές της λατινικής στα βλάχικα, οι οποίες δεν εξελίσσονται αργότερα στα ρωμάνικα. Αυτό λοιπόν την πλησιάζει περισσότερο προς τη λαϊκή λατινική. Τέλος, για να κλείσουμε το κεφάλαιο αυτό, πρέπει να τονίσει κανείς ότι η μεγαλύτερη γλωσσική επίδραση που δέχτηκε η βλάχικη γλώσσα προέρχεται από την ελληνική γλώσσα και παιδεία. Μιλάμε για τους βλάχους του ελλαδικού χώρου, η κοντινότερη, πολύ δυνατή πολιτισμικά γλώσσα είναι η ελληνική. Οι βλάχοι είναι δίγλωσσοι σε μεγάλο βαθμό, όχι απόλυτα, άρα η ελληνική γλώσσα είναι αυτή η οποία δίνει τα ιδιαίτερα γλωσσικά στοιχεία τα οποία χρειάζεται για τον εμπλουτισμό της η βλάχικη γλώσσα. Αναφέρθηκα και νωρίτερα και νομίζω και στη συζήτηση μπορεί να προκύψει.
Βλάχοι είναι κυρίως κτηνοτρόφοι, κερατζίδες και ασχολούμενοι με τα επαγγέλματα τα σχετικά με την κτηνοτροφία. Άρα λοιπόν έχουν εκεί ένα πάρα πολύ πλούσιο λεξιλόγιο, δεν έχουν όμως το ίδιο πλούσιο λεξιλόγιο σε άλλες περιοχές τις οποίες δεν ανέπτυξαν δράση. Επομένως, όταν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουν όρους παραδείγματος χάρη της τεχνολογίας, υπάρχουν δύο δρόμοι και οι δρόμοι αυτοί είναι σε όλο τον κόσμο